Jacqueline de Rambouillet. Μια Γαλλίδα, λέω, με ελληνική ψυχή. Ο τίτλος μου ήταν η Ελληνίδα Jacqueline de Rambouillet. Δεν θα κουραστούμε ποτέ να εγκομιάζουμε τις αρετές του αρχαίου ελληνικού πνεύματος και την επίδραση που άσκησε στον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Όμως, η μαγεία που αποπνέουν τα ελληνικά κείμενα, έστω και μέσα από τις όσο το δυνατόν πιστότερες μεταφράσεις τους, εχμαλωτήριζε τέτοιο βαθμό τον αναγνώστη, ώστε επιβάλλεται να γίνεται συχνότερα λόγος για το χρέος το οποίο οφείλει η ελληνική λογοτεχνία στην ίδια την ελληνική γλώσσα, έτσι όπως διαμορφώθηκε στην πορεία του χρόνου, προσφέροντας στους ποιητές και στους πεζογράφους της ένα απαράμιλο εργαλείο που τόσο πολύ ζήλεψαν οι Ρωμαίοι. Αν διαβάσει κανείς αυτές τις φράσεις, θα πει κάποιος φλογερός Έλληνας πατριώτης θα έλεγε. Κι όμως, είναι οι σκέψεις της μιας Γαλλίδας που είχε βαθιά μέσα στην ψυχή της στην Ελλάδα. Η Jacqueline de Rambouillet θα αναφέρει αυτά στο έργο της Μαθήματα Ελληνικών. Τώρα, τι να πρωτοπεί κανείς για αυτήν την Γαλλίδα, την κλασική φιλόλογο, την Ελληνίστρια, που ήταν πραγματικά από τις εξέχουσες προσωπικότητες στον χώρο των αρχαιοελληνικών σπουδών του 20ου αιώνα. Μια γυναίκα με τολμηρή, με δρόσα συνείδηση, με ρηξικέλευθο πνεύμα, που κατάφερε και πολλές φορές κατέλυσε ανδροκρατούμενους θεσμούς, σάρωσε κλοπιές, έγινε σύμβολο της γυναικείας χειραφέτησης. Ας μιλήσουμε για την Εβραιοπούλα που ερωτεύτηκε τον Θουκυδίδη. Γεννήθηκε στην Σάρτρ στις 26 Μαρτίου το 1913. Ήταν κόρη του Εβραίου καθηγητή της φιλοσοφίας Μαξίμ Νταβίντα, ο οποίος σκοτώθηκε στη διάρκεια του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, και της συγγραφέως Ζαν Μαλβουαζά. Πήρε το επίθετο de Rambouillet το 1940, όταν παντρεύτηκε τον Μισελ Γόντς de Rambouillet, από τον οποίο χώρισε το 1973, χωρίς να έχει αποκτήσει μαζί του παιδιά. Αν αναζητούσε κανείς στη ζωή της ένα μοιραίο σημείο εκκίνησης για αυτό που θα γινόταν αργότερα πάθος και αφοσίωση, θα μπορούσε να σταθεί στην ημέρα που η Ζαν Μαλβουαζά χάρισε στην έφηβη κόρη της ένα αντίτυπο της ιστορίας του Πελοποννησιακού πολέμου του Θουκυδίδη. Η νεαρή Jacqueline αφοσιώνεται στην ανάγνωση. Λέει, είναι πολύ ωραίο, είναι beau. Μαγεύεται, ενθουσιάζεται. Ομολογεί πως η ακρίβεια, η λιτότητα της έκφρασης του Θουκυδίδη, οι μεγαλειώδεις λέξεις μεστές νοήματος, που ερχόταν μετά από 25 αιώνες να μιλήσουν, να αποκαλύψουν αλήθειες για το παρόν της, ήταν κάτι φοβερό, μια φοβερή αποκάλυψη για αυτή. Λέει ότι ο Θουκυδίδης, μα πώς γίνεται να είναι τόσο σύγχρονος, τόσο επίκαιρος. Αυτή η πρώτη της επαφή με το κείμενο του Θουκυδίδη την άφησε έκθαλη. Όπως ένα μικρό παιδί που μένει μπροστά σε ένα παιχνίδι και λέει, μα πώς λειτουργεί αυτό το πράγμα. Και αυτό το πάθος, αυτή η έρευνα κράτησε μια ολόκληρη ζωή. Δεν φανταζόταν βέβαια ότι θα το κάνει αυτό, ήταν πολύ μικρή τότε. Και όταν της λένε, γιατί διάλεξε τα ελληνικά, το άλλο τέλος της ζωής της λέει, πώς να το εξηγήσω. Θα πρέπει να εξηγήσω όλη τη ζωή. Σπούδασε λατινικά και αρχαία ελληνικά στο παρισινό Lycée Molière. Ήταν η πρώτη χρονιά που επετράπη στις γυναίκες να σπουδάζουν ελληνικά. Να μετρήσουμε τις κλοπιές. Από όπου αποφύτησε το 1930, έχοντας αποσπάσει στις γενικές εξετάσεις για ενισπούχους, αριστείο στα λατινικά και δεύτερο βραβείο στα αρχαία ελληνικά. Έγινε δεκτή στην École Normale και μαθητεύοντας δίπλα στον ελληνιστή Πολ Μαζόν, αποφύτησε το 1936 με δίπλωμα φιλολογίας. Η γερμανική κατοχή, η ναζιστική κυβέρνηση του Βυσσή αναστέλνουν τις σπουδές της, καθώς επειδή ήταν εβραϊκής καταγωγής, ζει κρυμμένη, μετακινείται. Πρέπει να πω ότι και τον πρώτο χρόνο του πολέμου παντρεύτηκε και ο άντρας της ήταν κατά τα 3/4 Εβραίος. Οπότε είχαν μια περιπέτεια. Συνέχεια ήταν κρυμμένη, κυνηγημένη. Και όταν διηγείται
τις εμπειρίες της από εκείνα τα χρόνια, λέει ότι ήταν μια πλούσια εμπειρία, αλλά δεν είχε θλίψη, δεν είχε απεσιοδοξία. Και ομολογεί ότι τότε είχε πιο πολύ εμπιστοσύνη στη ζωή από ό,τι σήμερα. Και θα πω και κάτι έτσι που ήταν ανέκδοτο, λέει όταν τελείωσε ο πόλεμος και επέστρεψε στην École Normale, στην βιβλιοθήκη της οδού Βίλμα, και μπήκε μέσα, αμέσως μετά τον πόλεμο, και βλέπει τον καθηγητή, έναν καθηγητή που δούλευε με ένα τεύχος του γερμανικού περιοδικού Γνώμων, και δεν του βρήκε το τεύχος ο καθηγητής και είχε μια οργή, μια φασαρία, αυτό. Και λέει, και μου αρέσει η σκέψη της, αυτή η παρανοϊκή συμπεριφορά με καθησύχασε, γιατί κατάλαβα ότι η ζωή ξαναπήρε τον δρόμο της. Ήμασταν πια στην ειρήνη και μπορούσαμε να λειτουργούμε φυσιολογικά. Το 1947 ολοκληρώνει το διδακτορικό της με θέμα ο Θουκυδίδης και ο Αθηναϊκός Ιμπεριαλισμός. Υπήρξε η πρώτη γυναίκα που έγινε δεκτή στην École Normale το 1933, η πρώτη γυναίκα καθηγήτρια στο Collège de France που δίδασκαν άνδρες, στην έδρα η Ελλάδα και η διαμόρφωση της ηθικής και πολιτικής σκέψης. Υπήρχε ειδική έδρα με αυτό το αντικείμενο. Η πρώτη γυναίκα στην Ακαδημία Αρχαίων Επιγραφών και Γραμμάτων, το 1975, και η δεύτερη γυναίκα στη Γαλλική Ακαδημία μετά τη Μαργκερίτ Ιωσανάρ. Αυτή λέει ότι η Ζακλίν Ντεβονιγή λέει ότι εκείνη την εποχή ήταν η εποχή που άνοιγαν οι πόρτες για τις γυναίκες. Εγώ απλώς λέει τις δρασκέλισα, δεν έκανα και τίποτα σημαντικό, ήταν το timing. Δίδαξε ως καθηγήτρια της αρχαίας ελληνικής γραμματείας στα πανεπιστήμια του Μπορντό, της Λίλ, της Σορμπόνης, διατέλεσε μέρος της Ακαδημίας της Δανίας, της Βρετανικής Ακαδημίας, των Ακαδημιών της Βιέννης, των Αθηνών, της Νάπολης, του Τωρίνου, των Κάτω Χωρών, της Αμερικανικής Ακαδημίας Τεχνών και Επιστημών και πολλά άλλα επιστημονικά ιδρύματα πνεύματος. Ανακηρύχθηκε επίτιμος διδάκτορ των Πανεπιστημίων της Οξφόρδης, των Αθηνών, του Δουβλίνου, του Μόντρεαλ, του Γκέιλ, μεγάλος είναι ο κατάλογος, και τιμήθηκε με το βραβείο Αμπατιέλος de l'Académie des Inscriptions et Belles Lettres, το βραβείο Croisé de l'Institut de France, το βραβείο Lamboula de l'Académie Française, le Grand Prix de l'Académie της Académies Française, το βραβείο Ωνάσης το 1995, το βραβείο Ιπατία από το Σύνδεσμο Ελληνίδων Επιστημόνων και φυσικά η μέγιστη διάκριση ήταν η εκλογή της στις 24 Νοεμβρίου του 1988 ως μέλος της Γαλλικής Ακαδημίας. Η Ζακλίν Ντεβονιγή μετέφρασε πολλούς Έλληνες κλασικούς συγγραφείς στα γαλλικά, δημοσίευσε πλήθος εξειδικευμένων και μη μελετών για την αρχαία ελληνική γραμματεία και ιστορία. Μέσα από τα δεκάδες βιβλία που συνέγραψε, άφησε ένα σημαντικό έργο για όλες τις όψεις του αθηναϊκού πολιτισμού του 5ου π.Χ. αιώνα. Εκεί η Ντεβονιγή τοποθετεί την αρχή των πάντων. Τη διαμόρφωση της έννοιας δημοκρατία, τη φιλοσοφία, την ιστορία, την τραγωδία, την κωμωδία, την επίδραση των σοφιστών, όλες οι μεγάλες πνευματικές ανακατατάξεις και μεταβολές συνέβησαν τότε. Στο έργο της ενσαρκώνει μια ουμανιστική αντίληψη του πολιτισμού, με ιδιαίτερη προσήλωση στην πεποίθηση ότι η μελέτη της ελληνικής γλώσσας και του ελληνικού πολιτισμού αποτελεί την καλύτερη και αρτιότερη εκπαίδευση για την κατανόηση της ελευθερίας του ατόμου και για την δημοκρατία. Στα ελληνικά κυκλοφορούν τουλάχιστον 35 μελέτες της Ζακλίν Ντεβονιγή από εκδόσεις εμείς, άρθρο, παραδείγματα, Λιβάνι κλπ. Και ενδεικτικά θα ήθελα να αναφέρω τα πιο πρόσφατα μαθήματα ελληνικών, το ανθρώπινο μεγαλείο στον αιώνα του Περικλή και ακόμη πόσο επίκαιρη είναι η αθηναϊκή δημοκρατία σήμερα, η αφήγηση της Ορέστιας του Εσχύλου, λεξικό της ελληνικής λογοτεχνίας αρχαίας και νέας, η αρχαία Ελλάδα εναντίον της βίας, ο Θουκυδίδης και ο Αθηναϊκός Ιμπεριαλισμός, ιστορία και λόγους του Θουκυδίδη και πάρα πολλά άλλα. Έγραψε 28 βιβλία που αναφέρονται στην αρχαία Ελλάδα. Το όνομά της άρχισε να γίνεται γνωστό ευρύτερα στην Ελλάδα το καλοκαίρι του 1995. Λίγο αργά θα έλεγα βέβαια. Ήταν τότε που το Ίδρυμα Ωνάση απένει με βραβεία σε μεγάλες προσωπικότητες του ευρωπαϊκού πνεύματος και όχι μόνο. Ανάμεσα
Ζακλίν Θεοδωρική. Τότε της δόθηκε ελληνική υπηκότητα και το 2001 ανακηρύχθηκε πρέσβυρα του ελληνισμού. Συγκινημένη η Ζακλίν Θεοδωρική στην ομιλία της, στην Κνίκα, στα ελληνικά εκφώνησε την ομιλία της, είπε ότι όλη μου τη ζωή αντλούσα ευτυχία στην αδιάκοπη επαφή με τα έργα της αρχαίας Ελλάδας. Έλεγε «De Grec, ils ont été ma vie et mon bonheur». Οι Έλληνες υπήρξαν η ζωή μου και η ευτυχία μου. Και συνέχισε, αισθάνομαι γι' αυτό ένα πολύ μεγάλο χρέος απέναντι στη χώρα σας. Και να που σήμερα, εγώ δεν μπορώ να το ξεπληρώσω, να που σήμερα η Ελλάδα μου χαρίζει επιπλέον το πιο μεγαλοπρεπές και το πιο ένδοξο δώρο. Και μάλιστα αναφέρει ότι εκεί που ήταν στην Κνίκα και ήταν απέναντι στην Ακρόπολη και στο ρόδο της Κνίκας, και λέει, αισθάνομαι πραγματικά ότι είμαι αντιμέτωπη με το έργο της ζωής μου. Είναι το παρελθόν, το ελληνικό, αλλά και οι σύγχρονοι οι Έλληνες που πραγματικά τους αγάπησαν όσο λίγοι Ευρωπαίοι. Αγάπησαν την Ελλάδα, την ελληνική γλώσσα, αρχαία και νέα, τον ελληνικό πολιτισμό. Ξέρουμε, το έχουμε ακούσει όλοι, ότι θεωρούσε τον Θουκυδίδη άντρα της ζωής της. Το λάτρεψε πραγματικά. Λέει, κάνω παρέα με τον Περικλή, με τον Όμηρο και τα πίστευε. Και σε όλη της τη ζωή υπερασπίστηκε με πάθος την κλασική παιδεία και τον ανθρωπισμό. Και βέβαια η αγάπη της για την Ελλάδα δεν ήταν μόνο πνευματική, ήταν και ουσιαστική. Τότε με τις πυρκαγιές το 2007, μέχρι στην Ολυμπία ήρθε, παρότρινε τους Γάλλους να βοηθήσουν, να αποκαταστήσουν τις ζημιές. Έκανε πραγματικά, ήταν πάρα πολύ ενεργή στην βοήθεια αυτή. Στην ομιλία της που έλεγα ανάμεσα στα άλλα, έλεγε ότι ο ελληνικός πολιτισμός έχει κάτι το εξαιρετικό, έχει τη δύναμη της επικοινωνίας. Αυτή η πραγματικά εξαιρετική, η μοναδική συμβολή της Ελλάδας στους άλλους πολιτισμούς, που έμαθαν από τον ελληνικό πολιτισμό τον τρόπο να εξηγούν και να συγκρίνουν, να επικοινωνούν μεταξύ τους. Ήταν κάτι που τον άφηνε έκθαμη. Δεν είναι τυχαίο, λέει, ότι το γεγονός ότι η ελληνική γλώσσα έχει αυτή την τεράστια διάδοση σε όλο τον κόσμο. Είναι ένα εργαλείο με το οποίο μπορεί κανείς εύκολα να εξοικειωθεί και να ξετυλίξει τη σκέψη του, για να καταληφθούν και οι ίδιοι ότι είναι δύσκολη η ελληνική γλώσσα. Και αλλά πραγματικά είναι μια απόλαυση να μπορεί κανείς να εκφράζεται, να περιγράφει με σαφήνεια σκέψεις, συναισθήματα, να καθορίζει τι έκανε, να εκτιμά που έσφαλε, να αναθεωρεί. Και λέει ότι η γλώσσα είναι μια άσκηση συνείδησης. Ο λόγος, να αναφέρω τα λόγια της Αυτούσια, ο λόγος είναι ένα φρούριο κατά της κτηνοδίας. Όταν δεν ξέρουμε, όταν δεν μπορούμε να εκφραστούμε, όταν ο λόγος μας δεν είναι επαρκής, όταν δεν είναι αρκετά επεξεργασμένος, επειδή η σκέψη είναι ασαφής και μπερδεμένη, δεν απομένουν παρά οι γροθιές και τα χτυπήματα, η άξεστη, η βλακώδης τυφλή βία. Και αυτή απειλεί να στραγγαλίσει το δυτικό, ανθρωπιστικό, ιδανικό μας κόσμο. Στα αυτό λέω χωρίς επιφύλαξη. Έλεγε και το διατυπάνιζε παντού σε όλο τον κόσμο. Όλος ο κόσμος θα πρέπει να μάθει ελληνικά. Γιατί η ελληνική γλώσσα μας βοηθάει πρώτα απ' όλα να καταλάβουμε τη δική μας γλώσσα. Έχει μια τέτοια λιτότητα που μπορεί να πει κανείς ότι χρησιμοποιήθηκε για μεγάλες ανακαλύψεις. Έπαιρνε κάθε μέρα επιστολές από νέους, από ηλικιωμένους ανθρώπους από όλο τον κόσμο που εξυμνούσαν την ελληνική γλώσσα και εξηγούσαν ότι πετύχαιναν στη ζωή τους, στο επάγγελμά τους, χρησιμοποιώντας ελληνικά. Μας κάνει μια έννοια αισιοδοξία, νομίζω, πραγματικά, η Ζακλίν Θεοδωρική. Και τώρα λιγάκι εδώ πέρα. Λοιπόν, έγραφε ότι η ελληνική γλώσσα δεν αποτελεί μόνο μέσο πρόσβαση στα ίδια τα κείμενα, αλλά η ποιότητά της διαμόρφωσε και την ποιότητα των έργων. Η απώλεια της Ζακλίν νομίζω ότι μας προκαλεί και εμάς να αναρωτηθούμε πόσες ευθύνες έχουμε κι εμείς οι Έλληνες, ιδιαίτερα εκπαιδευτικοί, αν στεκόμαστε αδιάφοροι όχι απέναντι σε αυτό που ονομάζουμε ελληνική γλώσσα. Μάλλον ζούμε στην εποχή των παγετών και όλοι αυτοί οι μανταρίνοι που πλαισιώνουν διάφορες επιτροπές και στα παιδαγωγικά Ινστιτούτα, αν κρίνουμε από το τι μας παρουσιάζουν, αν κρίνουμε από τα σχολικά εγχειρίδια, μάλλον
κατάστασή μας είναι λίγο απογοητευτική. Όταν μιλάει για τη γλώσσα η Ζακλίν ντε Ρωμική και αναδεικνύει σταθερά τη σημασία του αρχαιοελληνικού πολιτισμού και της αρχαίας ελληνικής γλώσσας και τη θεμελιακή τους θέση στον ευρωπαϊκό πολιτισμό, λέει η λέξη Ευρώπη είναι ελληνική βέβαια. Χρησιμοποιήθηκε από τον 4ο αιώνα για να προσδιορίσει την Ελλάδα σε αντίθεση προς τα ασιατικά βασίλεια. Αυτό το λέει στις συναντήσεις με την αρχαία Ελλάδα. Όσο για τους αρχαίους Έλληνες, έδωσαν συγκεκριμένη μορφή στις ευρωπαϊκές αξίες, τις διεκδίκησαν και τις προσδιορίσαν για τους μελλοντικούς αιώνες, προβάλλοντας την πολιτική ελευθερία του υπεύθυνου πολίτη έναντι του άβων υπηκόου. Και σε άλλη περίπτωση είπε, οι επιστήμονες ανατρέχουν στο αστήρευτο ελληνικό γλωσσικό είδωρ για να ονομάσουν τις σύγχρονες ανακαλύψεις και εφευρέσεις από την αθανασία ως τον μεταβολισμό και ως την ψυχανάλυση, χωρίς να αναφέρουμε και τους πυράβλους, τους μεγάλους επιστημονικούς στόχους και Αριάδων και Ερμής και όλα αυτά που μας είναι γνωστά. Ο μύθος της Αριάδης και τόσα άλλα είναι αναμνήσεις ελληνικές. Το ίδιο και οι Ολυμπιακοί Αγώνες, ο Μαραθώνιος Δρόμος. Η αρχαία Ελλάδα μας προσφέρει μια γλώσσα για την οποία θα πω ακόμη μια φορά ότι είναι οικουμενική. Εμείς όλοι οι Έλληνες, οι εκπαιδευτικοί ιδιαίτερα, τα γνωρίζουμε όλα αυτά. Αλλά είναι πολύ σημαντικό ότι τα έλεγε μια Γαλλίδα και τα γνωστοποιούσε στα πέρα του κόσμου. Ανησυχούσε όμως η Ζακλίν ντε Ρωμική και έλεγε ότι μια σύγχρονη Ελλάδα που χάνει την επαφή της με τους αρχαίους συγγραφείς, χάνει την επαφή της και με τους σύγχρονους ποιητές. Γιατί και αυτοί γαλουχήθηκαν με τις ίδιες αξίες, όπως ο Γαλάτας και ο Σεφέρης. Και πώς μπορούμε εμείς να αγνοούμε αυτό που είναι η δόξα μας στο εξωτερικό. Αυτό πρέπει να είναι το καύχημά μας. Εμείς ανοίξαμε τον δρόμο στον δυτικό πολιτισμό. Πώς μπορεί να φανταστεί κανείς, λέει, ότι οι σημερινοί πολίτες της Ελλάδας αγνοούν αυτή την κληρονομιά τους, που μελετάτε σήμερα στη Φιλανδία, στην Ιαπωνία, στην Βραζιλία. Πώς γίνεται ένας νεαρός φίλος του Κινέζος, λέει, να μεταφράζει το Θουκυδίδη στα Κινέζικα και ένας Έλληνας δεν έχει τη δυνατότητα να τον διαβάσει με ευχέρεια. Ο Σιωράν έλεγε δεν κατοικούμε μια χώρα, κατοικούμε μια γλώσσα. Και αυτό προσπάθησε να αποδείξει η Ζακλίν ντε Ρωμική. Κατοίκησε με πάθος την ελληνική γλώσσα. Το έργο επίσης, και ευτυχώς μεγάλο μέρος του είναι μεταφρασμένο στα ελληνικά, διαπερνάται από την αγάπη και την αιμονή για την ελληνική γλώσσα. Στο βιβλίο Pour l'amour du grec, για τον έρωτα των ελληνικών, που η Ζακλίν ντε Ρωμική συνυπογράφει με έναν άλλο κορυφαίο Γάλλο ελληνιστή, τον Jean-Pierre Vernant, καμιά ωραίο ως ιδέα, ως σύλληψη, καμιά 30 ειδική κενή, μεγάλες μορφές της φιλολογίας, της φιλοσοφίας, της λογοτεχνίας, των επιστημών, αλλά και νέοι άνθρωποι, πνεύματα ζωντανά από διάφορες επιστήμες και άλλα επαγγέλματα γενικά, κλήθηκαν να παρουσιάσουν ένα σύντομο ελληνικό κείμενο και να εξηγήσουν γιατί θυμόταν αυτό το κείμενο, γιατί το σημάδεψε, γιατί το αγάπησαν, ποιες δυνατές ιδέες βρήκαν εκεί. Με το βιβλίο αυτό οι δύο ελληνιστές ήθελαν να αποδείξουν ότι τα ελληνικά δεν είναι μια υπόθεση ειδικών, μια εργαστηριακή συνάντηση άνευ νοήματος, αλλά μια συνάντηση εκπαιδευτική, παιδαγωγική, μορφωτική για κάθε ανθρώπινο πνεύμα. Στο βιβλίο της Μαθήματα Ελληνικών, που στα γαλλικά κυκλοφόρησε το 2008 και στα ελληνικά το 2009, και που η τυφλή πια Ζακλίν ντε Ρωμική είχε γράψει μαζί με τη μαθήτριά της Μονίκ Καντέ, η αγάπη και ο ενθουσιασμός της για τη γλώσσα την οδήγησαν σε μονοπάτια βαθιάς γλωσσολογικής ανάλυσης. Δεν αρκέστηκε να μας πει ότι οι μορφωμένοι Ρωμαίοι μιλούσαν ελληνικά και μέσω αυτών γνώρισαν και οι Γάλλοι και άλλοι λαοί τα αριστουργήματα της ελληνικής ποίησης και του θεάτρου. Και όχι μόνο τα γνώρισαν, βέβαια, τα αντέγραψαν, τα μιμήθηκαν, τα συνέχισαν, γιατί ξέρω, ο Βιργίλιος συνεχίζει την Ιλιάδα, στον Κικέρο να συναντάμε άλλοτε τον Πλάτων, άλλοτε τον Σοκράτη. Οι ελληνικές τραγωδίες παρουσιάζονται παντού, από τη Γερμανία και την Ιαπωνία ως τη Σουηδία και την Αμερική. Και αν δεν έχουμε συναντήσει μύριες και ηλέκτρες, λευκές, ασιάτισες, ντυμένες με ποικίλους τρόπους, καμουφλαρισμένες κάτω από διαφορετικά πολιτισμικά προσωπία, είναι οι ίδιες, οι δικές μας, οι Ελληνίδες και οι ηρωίδες.
Ανδρομάχης και όλες αυτές. Ξαναζούν στα έργα των Ανούι, Σάρτρου, του Ονίλ. Εξάλλου, ο Ηρόδοτος, ο Θουκυδίδης, ο Πλάτων, κάθε χρόνο εμφανίζονται σταθερά σε εκδόσεις φθηνές, σε livre de poche. Όλα αυτά βέβαια τα ξέρω. Αναφέρει κάπου, θα επιτρέψετε λίγο να το διαβάσω. Λέει, ας μην γελιόμαστε. Ο κύριος λόγος που οθεί τους σύγχρονους μας να θέλουν να μοιηθούν στην ελληνική γλώσσα είναι ότι έτσι αποκτούν άμεση πρόσβαση στα λογοτεχνικά έργα που γεννήθηκαν στην αρχαία Ελλάδα και επιβλήθηκαν μέσα στους αιώνες, ακολουθώντας μια συνεχή ροή από επινοήσεις που επέτρεπαν στη γλώσσα να ανανεώνεται, προσδίδοντάς της μια αίσθηση γλωσσικής έκφρασης, η οποία συνδυάζει ακρίβεια και ομορφιά. Είναι μέσω των έργων που θέλησαν να πλησιάσουν τη γλώσσα, αλλά και η γλώσσα έδωσε άλλη ποιότητα στα έργα. Εκτός από όλα αυτά, λοιπόν, ασχολείται και πιο βαθιά με τον πλούτο της λεκτικής επινόησης, της ελευθερίας της έκφρασης. Μελετά με το ενδιαφέρον του μεταφραστή ή του γλωσσολόγου ερευνητή της λέξης. Για τους φιλολόγους, βέβαια, θα είναι πολύ γνωστά αυτά τα πράγματα, αλλά φανταστείτε πόσο εντύπωση θα έκανε στους Γάλλους. Αναλύει τη λέξη, παράδειγμα, στον Αριστοφάνη, κρουνοχυτρολίρεο. Είναι από τον κρουνό, πηγή, χύτρο το τσουκάλι και λιραίο μορολόγο, σαν να λέγαμε, ας πούμε, κρασοκανάτα σήμερα, κάπως έτσι. Και όλα ανακαλύπτει, ενθουσιάζεται, ανακαλύπτει την πυκνότητα της εννοήματα κάθε λέξης. Και θεωρούσε ότι είναι σπάνια τόλμη να είναι γλωσσοπλάστες. Και λέει ότι αυτό δεν συμβαίνει σε άλλες γλώσσες. Ας πούμε, η Ελένη στον Όμηρο που χαρακτηρίζεται πολυλάνωρ, με μια λέξη, η γυναίκα με τους πολλούς συζύγους. Και λίγο αυθαίρετα βέβαια ο Όμηρος λέει ότι το Ελένη βγαίνει από το Ελένας, που σημαίνει Ελλήν, συνάφς, αυτή που τα κάνει τα καράβια, τα ρημάζει, καραβοπνίχτρα. Και επίσης και άλλους χαρακτηρισμούς, έχει άπειρους, θα αναφέρω έτσι τώρα. Για τον Άρη, ο Άρης, που χαρακτηρίζεται αργυραμοιβός σωμάτων, σαν μικροτραπεζίτης που αντάλλαζε τους νεκρούς όπως ανταλλάσσουν νομίσματα. Μαγεμένη μέχρι το τέλος της ζωής της Ζακίνου Διαδονική για την ακρίβεια της ελληνικής γλώσσας που χρησιμοποιεί ελληνικό, πληθυντικό, διοικό αριθμό, το γένος και πτώσεις. Μας λέει ένα παράδειγμα πόσα πράγματα περάσανε στα γαλλικά και σε άλλες γλώσσες. Ας πούμε, στα ελληνικά λέει η ποίηση είναι η δημιουργία. Το ποίημα είναι το αποτέλεσμα της δημιουργίας. Το πήραν αυτό οι Γάλλοι και έχουν le poème, la poésie. Έχουν αρσενικό θηλυκό ζεύγους. Όμως ενοιολογικά δεν έχουν κρατήσει και το οποίο μας οι Γάλλοι. Αν κανείς Γάλλος πει γιατί ξενίζει αυτό το πράγμα, γιατί να έχουν το ποίημα και αρσενικό και θηλυκό, θα πρέπει να ανατρέξει στη σαφήνεια της ελληνικής γλώσσας, γιατί από εκεί το πήραν. Λοιπόν, επίσης, της κάνει πολύ εντύπωση ότι το άρθρο με την ιδιότητά του προσδιορίζει γένος, αριθμό, πτώση και χωρίς να βαρύνει τη φράση, μεταλλάσσει τις προτάσεις σε ένα είδος γλωσσικής αλγευράς, έτσι το ονομάζει, που προξενεί ένα αίσθημα ζάλης πολλές φορές στα κείμενα του Πλάτωνα. Και πολλά άλλα μαθήματα βέβαια ελληνικών σε φωτογραφίες. Και τα πράγματα σοβαρεύουν όταν έχουμε τη δημιουργία λέξεων ή παραγόγων που επιτρέπουν ακριβέστερη νοηματοδότηση σε ιδέες. Σήμερα είμαστε σε θέση να αποτιμήσουμε το μέγεθος της αθηναϊκής ευρηματικότητας, η οποία ακριβώς στο κατόφλι του 5ου αιώνα π.Χ. δημιούργησε εντελώς συνειδητά τη λέξη δημοκρατία. Ο όρος, η λέξη, επινοήθηκε ταυτόχρονα με το πολιτικό σύστημα, που περιέγραφε και που είδησαν τότε οι Αθηναίοι, γράφει ο. Την ίδια εποχή γίνεται διάκριση μεταξύ ηγεμονίας και αυτοκρατορίας, δημοκρατίας και δημαγωγίας, ταξινομούνται διάφορες μορφές συγκρότησης μιας πολιτείας. Όλα αυτά εγγράφονται, καταχωρίζονται στο 5ο αιώνα, τον αιώνα της Αθηναϊκής Ακτινοβολίας, αλλά εγγράφονται πλέον και στις οριστικές κατακτήσεις του πνεύματος και της ελληνικής γλώσσας. Η επινόηση των λέξεων και ο εμπλουτισμός πήγαν μαζί με την εκλέπτυνση της πολιτικής ανάλυσης.
έχει διαπιστώσει επίσης ότι το ελληνικό πνεύμα επικεντρώθηκε στην ανθρώπινη κατάσταση και όχι στις ιδιαιτερότητες τις ατομικές του ιδιωτέρματος ανθρώπου. Είναι σίγουρο ότι οι Έλληνες και βίαιοι ήταν και πολέμους έκαναν και φίλους πολέμους έκαναν. Αυτά είναι γεγονότα, δεν τα αμφισβητεί κανείς. Όμως, σε αντιστάθμισμα, υπάρχουν τα κείμενα. Αυτά εκφράζουν ομόθυμα την άποψη ότι είναι φοβερό να ζει κανείς μέσα στη βία. Ότι πρέπει να την ελαττώσουν, να τη σταματήσουν. Όλα τα αρχαία ελληνικά κείμενα που μας έχουν παραδοθεί καταδικάζουν τον πόλεμο με τέτοια δύναμη που παραμένουν μέχρι σήμερα πρότυπα. Το έδινε σε μια παλιότερη συνέντευξή του στο περιοδικό Λεπουέν. Για τον λόγο αυτό, έμαθε ελληνικά και ο Λουκιανός από τα Σαμόσατα της Συρίας, το δεύτερο μετά Χριστόν αιώνα, και είναι τόσο διάσημος συγγραφέας που ενέπνευσε τον Έρασμο στο Ρότερνταμ το 15ο αιώνα, ο οποίος βοηθάει σήμερα με τη σειρά του νεαρούς απογόνους των γαλατών χιλιόμετρα μακριά από την πατρίδα του για να ανακαλύψουν την ελληνική γλώσσα. Κατά την Ζακλίντα Γονιγή, η κρίση της εποχής μας αφορά ουσιαστικά στην πραγματικότητα, στην οργάνωση της εκπαίδευσης, διότι κατά γενική ομολογία τα ελληνικά απολαμβάνουν την έννοια των περισσότερων. Και εφόσον λείπουν από την εκπαίδευση, αρχίζουν να λείπουν από την εκπαίδευση της Γαλλίας, πολλά κακά, πολλά δεινά θα μας βρουν. Ξέρω πολλοί συμμερίζονται την άποψή της και ο ακαδημαϊκός Περεφίτα το 1988, όταν την υποδέχθηκε στην Ακαδημία στις 26 Οκτωβρίου, είπε «Comment cueillir les fleurs françaises si on ne prend pas soin de cultiver des racines grecques et latines». Πώς να πάρουμε άνθη γαλλικά, εάν δεν καλλιεργήσουμε σπόρους ελληνικούς. Μιλάει λοιπόν για το σύστημα των αξιών που εμφανίζεται μέσα από τις λέξεις και επιβάλλονται στη γλώσσα για να αποδώσουν νεοφανείς αξίες. Εδώ, πάλι από τα μαθήματα ελληνικών, από τα άλλα τα βιβλία δεν πήρα έτσι συντασιών γιατί είναι στα γαλλικά και θα έχουμε ο χρόνος. Λέει λοιπόν το σύστημα αξιών ανανεώνεται προοδευτικά με αποτέλεσμα καινούργιες λέξεις να εμφανίζονται και να επιβάλλονται στη γλώσσα για να αποδώσουν νεοφανείς αξίες. Οι λέξεις που δηλώνουν την πραότητα, την επίοικια, τη διαλλακτικότητα και τη συγχώρεση αυξάνουν σε συχνότητα και από 2-3 δείγματα σε κάθε συγγραφέα του 5ου αιώνα γίνονται 50, 60 ή και περισσότερα στους συγγραφείς του 4ου και των επόμενων αιώνων. Η φιλοσοφία εξακολουθεί να πραγματεύεται πολιτικά ζητήματα, αλλά με ένα εντελώς διαφορετικό πνεύμα, επικεντρώνοντας κυρίως σε νέες αξίες και λέξεις. Λοιπόν, οι λέξεις τόσο σαφείς καθρεφτίζουν την πραγματικότητα, καθρεφτίζουν την αλλαγή της ψυχολογίας, την αλλαγή της συμπεριφοράς. Και πιο τολμηρά προχωράει βέβαια, λέγοντας ότι και το ίντερνετ σήμερα, γιατί είναι με το ένα πόδι στη σύγχρονη, στο τώρα και με ένα πόδι στο παρελθόν, λέει ότι το ίντερνετ είναι καθαρά η συνέχεια της αγοράς, της αρχαίας αγοράς. Όλα αυτά τα φόρουμ δείχνουν την ανάγκη που έχει κανείς να επικοινωνήσει, να πει τις απόψεις του, να ψηφίσει κτλ. Και βλέπουμε λοιπόν ότι αυτή η συζήτηση, όπως γινόταν στην αρχαία αγορά, βέβαια αυτή δηλώνει ότι είναι φανατική ευθυνέα, τώρα έχουμε λέει το ίντερνετ. Και σημαντίζοντας λέει ότι είτε μιλάμε για λογοτεχνία, είτε για τέχνη, είτε για η ελληνική κληρονομιά δεν είναι απλώς μια κληρονομιά κοινή σε όλους τους λαούς της Ευρώπης, αυτό είναι αμφισβήτητο. Λέω χωρίς υπερβολή ότι είναι ο αρχικός πυρήνας, είναι η μαγιά της Ευρώπης. Μήπως να το στέλναμε αυτό στους συναδελφούς. Μελετούσε λοιπόν σε όλη τη ζωή τους Έλληνες κλασικούς, αλλά αγαπούσε και την Ελλάδα του σήμερα, θεωρώντας ότι αποτελεί, όπως είπα προηγουμένως, συνέχεια του χθες. Έχω αναλώσει το περισσότερο χρόνο της ζωής μου, λέει, με τον Περικλή και τον Εσχύλο παρά με τους σύγχρονους. Αλλά τα τελευταία χρόνια ήταν πολύ λυπημένη που δεν μπορούσε να επισκεφτεί την Ελλάδα, γιατί είχε χάσει το φως της, είχε τυφλωθεί σαν ένας άλλος όμηρος. Και σε μια από τις τελευταίες της συνεντεύξεις στη Φιγαρό, όταν ρωτήθηκε
αν έζησε τη ζωή που ήθελε, αν είναι ευχαριστημένη, απάντησε, είναι υπέροχο να τελειώνω τη ζωή μου μόνη μου, τυφλή, χωρίς παιδιά και οικογένεια. Όμως, η ζωή μου ήταν υπέροχη. Ήταν από την αρχή ως το τέλος αυτό που επιθυμούσα. Η ζωή μου ως καθηγήτριας ήταν ιδανική. Η δουλειά της μιλούσε πάντα με πάθος, με λατρεία. Λέει, δεν σκέφτηκα ποτέ ότι θα μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Δίδαξε παντού, σε όλο τον κόσμο. Και πάντα επικεντρωνόταν στη διαμόρφωση του πνεύματος, στις ιδέες και όχι στη μετάδοση μιας συγκεκριμένης γνώσης. Δεν την ένοιαζε η απόκτηση κάποιες γνώσεις. Πιστεύει όμως και ο Γοργίας ότι ο λόγος επιδράσει στην ψυχή των ανθρώπων με τον ίδιο τρόπο όπως δράει ένα φάρμακο στο σώμα των ανθρώπων. Και λέει, τι αγαλίαση, τι ευτυχία να έρχεσαι σε επαφή με σκέψεις σπουδαίων ανθρώπων. Έτσι μαθαίνουμε κι εμείς να σκεφτόμαστε. Σε κάθε επίπεδο της ζωής μας ερχόμαστε σε επαφή με σκέψεις σπουδαίων ανθρώπων. Τίποτα δεν ξεκινάει από το μηδέν. Αλλά εμείς έχουμε τη δυνατότητα να το διασκεδάσουμε, να το βελτιώσουμε, να το συνεχίσουμε. Ήταν δυστυχής, γιατί πίστευε ότι η εθνική παιδεία της Γαλλίας, να μιλήσουμε για τη Γαλλία που θα να μιλήσουμε για άλλες χώρες, ήταν στα χέρια ανθρώπων με στενές αντιλήψεις. Και έλεγε, μα δεν βλέπουμε τι γίνεται γύρω τους, δεν μπορούμε να το δούμε. Το λάθος είναι ότι θεωρούν εκπαίδευση την μετάδοση μιας χρήσιμης γνώσης και όχι τη διαμόρφωση, την ολοκληρωτική του πνεύματος. Τα ελληνικά και τα λατινικά στοχεύουν σε αυτό, να διαμορφωθεί το πνεύμα. Και είχε μια αγωνία, γιατί έβλεπε ότι θριάμβευε ο χρησιμοθυρικός χαρακτήρας της εκπαίδευσης και έλεγε ότι το 2007 δεν είμαι πολύ αισιόδοξη για τις αγαπημένες μου γλώσσες, ούτε και για τα γαλλικά. Και εμείς επίσης. Ούτε για τις ανθρωπιστικές σπουδές εν γέννη και ακόμη λιγότερο για το μέλλον του πολιτισμού μας. Αν δεν υπάρξει κάποιο σκύρτημα, οδεύουμε προς μια καταστροφή. Μπαίνουμε σε μια εποχή βαρβαρότητας. Η σκέψη της παραμένει ένα από τα τελευταία προπήρια των ανθρωπιστικών σπουδών, επισημαίνει ο Ρωμαν Μπρέχτο στο περιοδικό Λεπτό και υπογραμμίζει τη φράση της Γαλλίδας Ελληνίστριας ότι ο αρχαιοελληνικός λόγος μόνο μπορεί να φωτίσει τον δρόμο των νεαρών τουριστών πανέτοιμων να βοηθευτούν από οτιδήποτε. Οι οποίοι ωστόσο τουρίστες δεν έχουν άμεση γνώση της αρχαίας ελληνικής γραμματείας. Και θα μου επιτρέψετε να το πω, πρέπει να το πω γιατί με γαργαλάει, πόση θλίψη μου έχει δημιουργήσει αυτή η διαφήμιση με τον τουρίστα που δεν μπορεί να χαρεί ένα ηλιοβασίλεμα γιατί δεν μπορεί να το κάνει downloading, που δεν μπορεί να χαρεί το χαιρετισμό ενός νησιώτη και λέει μου κάνει like και κάνω follow και βλέπει τα μηχανάκια που πιάνουν να χαρούν τη φύση και λέει ότι είναι μηχανές αναζήτησης. Τι θλίψη, τι κατάντια είναι αυτή. Δεν ξέρω, λέει, πώς αυτούς τους ανθρώπους, τους νέους ανθρώπους, μπορούμε να παρέχουμε, να επέμβουμε στο πνεύμα τους. Αλλήμωνόμαστε, δεκαδάνς, αν είναι έτσι οι νέοι μας όλοι. Και μα είναι φοβερό, φοβερό. Λέει λοιπόν ότι ο Περικλής, λέει, Ρωμιγή, είναι γοητευτικός και για τους νέους ανθρώπους. Τώρα πόσο γοητευτικός είναι για ένα σύγχρονο νέο που έχει όλες τις πληροφορίες του, τις έχει πάνω στην οθόνη, στην επιφάνεια του iPad. Εδώ και πολλές δεκαετίες κάνει αγώνα η Ρωμιγή να προσπαθεί λοιπόν μέσα από τα γραπτά της, τη διδασκαλία της, παλεύει να διατηρηθεί η διδασκαλία, η σωστή διδασκαλία των αρχαίων ελληνικών στα σχολεία. Μέσα από τη μεγάλη του Τουκυδίδη, την αρχαία τραγωδία με τον Εσχύρωδο Σοφοκλή, τον Ευερπίδη και τα θεμελιώδη και τόσο επίκαιρα ερωτήματα που θέτει για τη δημοκρατία, την πολιτική ή την δράση των ηρώων γενικά. Πώς τους συναντούμε στην αρχαιότητα και πώς σήμερα, τι σημαίνει ήρωα σήμερα
και τι πρότυπο. Ο Πελοποννησιακός πόλεμος του Θουκυδίδη είναι για την Ονηγή ένα δώρο προς την ανθρωπότητα για την αιωνιότητα. Ο ιστορικός, με τον τρόπο που αναλύει τις επεκτατικές φιλοδοξίες της αρχαίας Αθήνας, ρίχνει φως στους μεγάλους πολέμους του 20ου και του 21ου αιώνα. Επίσης, στρέφει την προσοχή της και ασχολείται και λιγάκι με τους διαδόχους του Περικλή, χαλαρής ηθικής, έτσι, όπως τους καταγγέλει και ο Θουκυδίδης. Πολλά διδασκόμαστε. Πολλά. Και βέβαια, αυτό τώρα που κάνω τώρα, το διδασκόμαστε βέβαια ούτως ή άλλως από το Θουκυδίδη και από τα διαβάσματά μας, αλλά μέσω της Ονηγή, πόσοι άνθρωποι τα ακούσαν αυτά τα πράγματα. Αυτό είναι το εξαιρετικό και το πολύτιμο. Λέει, οι πελατειακές σχέσεις πολιτικών και ιδιωτών άρχισαν τον αιώνα του Περικλή. Μας το λέει στο μεγαλείο του ανθρώπου, στον αιώνα του Περικλή. Στην πολιτική, λοιπόν, λέει η Ζακλίν de Rongy, κάτι θα μας θυμίσει αυτό, δεν αρκεί η διαφάνεια. Χωρίς την αρρωγή μιας στεναρής ηθικής, μιας ακέραιης εντιμότητας που θα καθοδηγεί τις πολιτικές επιλογές. Όταν εκλείψουν αυτές οι δύο, οι συμβουλές των πολιτικών, των μεγάλων πολιτικών ανδρών, τους αποκαλούσαν δημαγωγούς και σήμερα και τώρα και πάντα, κάνουν κάθε αξία, κάθε διάνοια, κάθε ένδειξη προνοητικότητας, γιατί θέλουν τις υπηρεσίες τους στα καρδίτσια του λαού και του προσωπικού του συμφέροντος, θα έλεγα. Με το πέρασμα της ηλικίας, καθώς γερνά, ξαναγυρίζει σιγά σιγά στον Όμηρο πάλι. Ο δάσκαλός της, ο Λουί Γκοντέν, που την είχε μοιήσει στον Θουκυδίδη, της είχε πει ότι συγκλονιστικό στον Όμηρο δεν είναι το επικό μέρος τόσο πολύ. Δεν είναι οι μάχες, οι δόξες και όλα αυτά. Είναι το ανθρώπινο μέρος. Είναι οι στιγμές της γλύκας, της τρυφερότητας, του πόνου. Πώς εκφράζεται η φιλία, η αγάπη. Αυτά τα πράγματα δεν υπάρχουν σε καμία άλλη ηθοποιία σε όλο τον κόσμο. Και στο έργο της Νερός de la Solitude, ρόδα της μοναξιάς, αναφέρει το επεισόδιο που τα άλογα κλαίνουν όταν πέθανε ο Πάτρικος. Και λέει, είναι, τα έγραφε και είναι απέραντα συγκινητικά αυτά τα πράγματα. Όλα αυτά τα θαυμάσια τα επεισόδια λοιπόν, στην Ηλιάδα. Όταν πήρε τη σύνταξή της, άρχισε να γράφει μυθιστορήματα και νοβέλες, η Ζακλίν de Rongy. Το να γράφει κανείς της φαινόταν μια πολύ οικία εικόνα, γιατί έβλεπε τη μητέρα της που έγραφε πάντα. Και είπα κι εγώ, δεν δοκιμάζω, λέει. Χάνω σιγά σιγά την όρασή μου βέβαια, αλλά μπορώ να διηγηθώ ακόμη μικρά πράγματα, απλά πράγματα από τη ζωή μου, αυτά που ήταν η ζωή μου πραγματικά ως καθηγήτρια, ως άνθρωπος. Και αρχίζει και γράφει με μια αθωότητα, με μια παιδικότητα, θα έλεγε κανείς, και λέει ότι μια ζωή με τους νέους ήμουν, δεν θα κρατήσω και μια παιδικότητα. Στην αρχή μια μηχανία μπροστά στη λευκή σελίδα. Δεν είμαι συγγραφέας, τόσο πλήθος έργο. Δημοσίευσε ένα μυθιστόρημα της πώς τα λέμε, συλλογές από συγγνώμη στα μεταφράζω, νοβέλες. Και για το τελευταίο της βιβλίο ιδίως, σκέφτηκα λέει την φράση του Ζιροντού που είπε κι αν για μια φορά στη ζωή μας λέγαμε την αλήθεια, ας το κάνω, να δω τι θα κάνουμε, τι εντύπωση θα κάνει αυτό. Ας πω την αλήθεια για μια φορά στη ζωή μου. Και όταν τα μάτια της πια την εγκατέλειψαν και δεν θυμόταν να βρισκόταν τα πράγματα, αρχίζει να ξεχνάει και όχι μόνο που ήταν το στυλό και οι φωτογραφίες της και τα αντικείμενα, αλλά δεν ξέρει που έχει τοποθετήσει και τις αναμνήσεις της. Και αρχίζει και λέει ότι όλα ξεκινούν, αυτό το βιβλίο το ονόμασε Le Trésor des Savoirs Oubliés, ο θησαυρός των λιμονημένων γνώσεων. Όλα ξεκινούν από περιστατικά πολύ απλά, από την καθημερινή ζωή, είτε από την εμπειρία του δασκάλου που είχε. Δείχνουν με σαφήνεια ότι οι μνήμες μας είναι λιγότερο λησμονημένες από ό,τι νομίζουμε. Μερικές επανέρχονται μέσα από πολύπλοκους, από απρόβλεπτους συνειρμούς. Αν δεν το κατορθώσουμε να επανέλθουν, τουλάχιστον είμαστε ικανοί μπροστά σε κάποια υπόδειξη να αναγνωρίζουμε αυτό που νομίζαμε ότι αγνοούμε. Χωρίς να το ξέρουμε,
Η γνώση παραμένει μέσα μας. Εκρύψε σουβενίρι, το να γράφεις τις αναμνήσεις σου, είναι σαν να τις ξαναζείς. Θυμάται, σιγά σιγά, ανακαλύπτει με χαρά, ξεχασμένα πράγματα, ξεχασμένα αισθήματα, από ένα άγγιγμα, από ένα άρωμα, από έναν ήχο. Ένα εξαιρετικά ανθρώπινο βιβλίο, γλυκό και ανθρώπινο, ένα καλό μάθημα για όσους έχουν αρχίσει να τις φάει. Είναι ένα μήνυμα αισιοδοξίας που μας δίνει καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής της. Ξέρω, στα 95 έλεγε και το πίστευε ότι η ζωή μου αρχίζει αύριο. Εμείς λοιπόν έχουμε περνώντας τα τελευταία χρόνια το μεγαλύτερο διάστημα στο εξωτερικό της σπίτης, στην Aix-en-Provence, το οποίο το είχε διαμορφώσει σαν μικρογραφία του ελληνικού τοπίου μέσα σε ελιές και πέφτα, αναγκάστηκε να μεταφερθεί στο νοσοκομείο. Τέλος πάντων, ενώ ήθελε να μείνει στο εξωτερικό της, πέθανε σε ένα νοσοκομείο στο Παρισινό προάστιο του Τουλόνς. Ήταν τελείως τυφλή, αλλά με πνεύμα απολύτως αδιάβλητο από το γύρας. Είμαι πολύ γριά, έλεγε. Αλλά στο τέλος της ζωής μου αναγνωρίζω, εγώ χαίρομαι που το αναγνωρίζω, ότι υπήρξε πάντα βασικό αντικείμενο της εργασίας μου, μου φαίνεται πιο πολύτιμο από ποτέ. Και εξακολουθούσε να υπαγορεύει τα βιβλία της σε συνεργάτες ή στο μαγνητόφωνο. Όσοι συνάντησαν αυτή τη μικροκαμωμένη γυναίκα με τα γαλάζια μάτια και τα βετικά μαλλιά, διαπίστωσαν, φαινόταν, ότι τα ελληνικά και μόνο τα ελληνικά ήταν αυτά που την έκαναν ευτυχισμένη. Ότι διέκρινε μια βαθιά ιστορική γαλήνη, ότι ήταν ένας άνθρωπος παθιασμένος, με χιούμορ, παρά το γεγονός ότι ήταν τυφλή και μόνο έτσι. Υπήρξε ένα από τα σημαντικότερα δρόντα πνεύματα της σύγχρονης τέχνης, της σκέψης. Έτσι την αποχαιρέτησε ο Γάλλος Υπουργός Πολιτισμού, Φρεντερίκ Μιτερόν, στις 19 Δεκεμβρίου του 2010, όταν η Ζακλίν πέθανε σε ηλικία 97 ετών. Ο Υπουργός Εθνικής Παιδείας, Λουί Ξατέλ, θύμισε πόσο υπήρξε καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής της, πόσο προσπάθησε μάλλον να μεταδώσει το πάθος της. Πάνω να πρέπει να πει ότι είχε πάθος να μεταδίδει. Όσο για τον Γάλλο πρόεδρο Νικολάη Σαρκοζή, επισήμανε ότι η ζωή και το έργο της μεγάλης ουμανίστριας είναι εμβαπτισμένα στο φως που πηγάζει από ένα πολύ υψηλό πολιτισμό, τον ελληνικό. Ίσως όμως, ακόμη σημαντικότερο ήταν το σχόλιο της Αλέν Καρέρα Ντακός, ισόβιας γραμματέως της Γαλλικής Ακαδημίας, που επισήμανε ότι χάθηκε ένα από τα πολύ μεγάλα πνεύματα της εποχής μας, εξέφρασε την πεποίθηση ότι ο καλύτερος φόρος τιμής για τη Ζακλίν ντε Ρομιγή θα ήταν να δοθεί εφ' εξής μεγαλύτερη σημασία στην ελληνική γλώσσα, την οποία υποστήριξε περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο στην Γαλλία. Σε αυτό αφιέρωσε τη ζωή και την ακαδημαϊκή της καριέρα, στην καλλιέργεια των κλασικών ελληνικών γραμμάτων, υπέρ της κατάρτισης και της διαμόρφωσης ενός ουμανιστικού πνεύματος, ως αντίδοτο στη βία και τη βαρβαρότητα. Τους προκαλούσε τεράστιο πόνο το γεγονός ότι έπρεπε να φθήνει η μελέτη της ελληνικής γλώσσας, τόνισε η Ντακός. Σε στιγμές δύσκολες για την Ελλάδα, που η φήμη της τίθεται συχνά υπό αμφισβήτηση, η φωνή και το έργο της Ζακλίν ντε Ρομιγή υπήρξαν καθοριστικά για την υπενθύμηση, την τόνωση, την ανύψωση του ελληνικού πολιτισμού, της ελληνικής γραμματείας. Η διανοήτρια που κατά τον Νουβέλο Observateur ξανάβαλε το ελληνικό πνεύμα στο επίκεντρο της δυτικής σκέψης, εκείνη που επέμενε ότι για μια χώρα η χρήση της γλώσσας της σημαίνει και την ανεξαρτησία της, άφησε παγκόσμιο κληροδότημα την πολυάριθμη σημαντικότατη εργογραφία της. Σπάνια η χώρα μας αξιώθηκε τέτοιους σημάδους. Η Ελλάδα πάντα αποχαιρετούσε όσους σπουδαίους συνέβαλαν κατά καιρούς με το έργο και την προσωπικότητά τους στην διατήρηση της αξιοπρέπειάς της, της ελληνικής αξιοπρέπειας, όσους έκαναν γνωστούς στην Ελλάδα, στο εξωτερικό.
τους αποχαιρετούσε χρησιμοποιώντας το βαπτιστικό τους όνομα, σαν μια υπόμνηση της αρχαιοελληνικής εκδοχής οικειότητας. Έτσι κατεβοδώσαμε την Ελίνα, τον Μάνο. Πώς να αποχαιρετήσουμε τώρα την Ζακλίν Διαχωρική, τη φωτισμένη λυγίστρια και παθιασμένη Φιλέλληνα, τη Γαλλίδα ακαδημαϊκό συγγραφέα, μεταφράστρια Ελληνικών κλασικών στα γαλλικά, καθηγήτρια συνάδελφό μας, που πέθανε στα 97 της χρόνια, αφήνοντας τη χώρα μας σε μια από τις δυσκολότερες περιόδους της νεότερης ιστορίας της, φτωχότερη κατά μια σημαντικότατη πνευματική συμμαχία. Ως Ζακλίν, εγώ θα διαλέξω το χαρακτηρισμό του Nouvelle Observateur την ημέρα του θανάτου της. Ένα ελληνοπρεπές. Χαίρετε, κυρία Ελλάδα. Σας ευχαριστώ.